Επιτέλους ήρθε. Πάμε να το δούμε. Έχουμε ένα πολύ ωραίο κουτί. Για πάμε να δούμε τι έχει μέσα. Όπως πάντα, βρίσκουμε για την κάρτα τον εξαγωγέα, καλώδιο φόρτισης, τα βιβλιαράκια του και μια πάρα πολύ ωραία θήκη. Πάμε να δούμε όμως το καλύτερο. Wow. Έχουμε ένα τρομερό χρώμα στο συγκεκριμένο, απίθανο σχεδιασμό στις κάμερες, τα κουμπιά του έχουν τρομερή αίσθηση και η οθόνη του πάρα πολύ ωραία. Και κοίτα τι έχουν κάνει, έχουν φτιάξει ακόμα και τις γωνίες, είναι όλο πιο smooth. Τρομερό το πρώτο άνοιγμα στα καινούργια κινητά. Είμαστε πανέτοιμοι. Σίγουρα θέλω να δοκιμάσω όμως και τα ηχεία του, γιατί έχω ακούσει ότι είναι τρομερά. Από μένα εγκρίνεται. Οπότε ναι, unboxing Xiaomi 15 TAF ολοκληρώθηκε. Και σίγουρα δεν θα το αφήσω εύκολα κάτω.